Τα εισπινόμενα φάρμακα δίνονται απίστευτα συχνά σαν εύκολη λύση στην Ελλάδα και σε άλλες νότιες χώρες, με τη διαφορά πως είναι μια εντελώς μειοπική αντιμετώπιση. Μακροπρόθεσμα δημιουργούνται έτσι παιδιά τα οποία στην ηλικία των 9, 10, 12, 13 χρονών και αργότερα συνεχίζουν να πηγαίνουν πολύ τακτικά στον παιδίατρο και ταλαιπωρούνται και αυτά αλλά και οι γονείς τους. Το Flixotide, για παράδειγμα, όπως ίσως γνωρίζεις, είναι τοπικό κορτιζονούχο φάρμακο και δημιουργεί μια σημαντική ανασοκαταστολή και τοπικά στους πνεύμονες και στις άνω αναπνευστικές οδούς, όπου η γνωστότερη παρενέργεια είναι οι μυκητιάσεις του στόματος και του ρινοφάρυγγα. Το αερολίν, η σαλβουταμόλη, δεν είναι μεν κορτιζονούχο φάρμακο, είναι βροχοδιασταλτικό διαγερτικό φάρμακο που οδηγεί σε μια ημιμόνιμη βροχοδιαστολή και διέγερση των αντίστοιχων πρωτεϊνών στην κυταρική μεμβράνη. Κανένα φάρμακο δεν θα έπρεπε να παίρνουμε για μεγάλα χρονικά διαστήματα, αν δεν είναι απολύτως απαραίτητα. Υπάρχουν βέβαια παιδιά που έχουν πράγματι ανάγκη συνδυασμό κορτιζόνης και βροχοδιασταλτικών φαρμάκων τύπου αερολίν για πολύ καιρό, είναι όμως πολύ λίγα σε σχέση με αυτά που τα λαμβάνουν επί μήνες και μήνες, στα οποία πρέπει να γίνει σημαντικός κόπος για να απεξαρτηθούν από τα φάρμακα, διότι είναι κάτι που ο οργανισμός πλέον το συνηθίζει. Ένας οργανισμός που ξέρει μια ημιμόνιμη βροχοδιαστολή και τοπική ανασοκαταστολή με κορτιζονούχα είναι πολύ δύσκολο μετά να μάθει να επεξεργάζεται κανονικά έστω και μια απλή ίωση.